Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite Και θα σας δείξουμε τον ένα μας τώρα. Ναι, θα σας δείξουμε τι θα γίνει όταν ανοίξει το κουτί της Πανδώρας στο Fortnite. Και να Κάντε ξέρετε ένα like και ένα subscribe. Γιατί για να κάνουμε τέτοια άλλα πολλά βίντεο και να μην χάνετε κανένα βιντεάκι. Κανένα παιδί. Τώρα πάμε στην αριστερή Ελλάδα. Κοιτάξτε που άνοιξε το κουτί της Πανδώρας. Αν δίνω ανεμοστρόφιλος τηλεοπτικά. Να πάω από κοντά να σας το δείξω. Να από εδώ, για δείτε. Είναι πολύ ωραίο. Έχει νεκροκεφαλές μέσα του και διάφορα άλλα πράγματα, ψυχές. Άνοιξε το κουτί της Πανδώρας. Παιδιά, Δεν το πιστεύω. Είναι άπαικτο. Τζο, πού είσαι? Όπα. Δεν θέλω το μπροστά. Να το δω, σπατέλη. Να δώσω εδώ πέρα κάτω ένα άλλος. να κάρα τον, δεν γίνεται εγώ. Πάω να με σώσω το χέρι. Εδώ πέρα, ζητήνω. Οκ. Το Σαμάτι κάνει στο Τζέο reboot. Ο Τζο με κάνει. Α, ο Τζέο είναι δεύτερο. Να το ξέρω. Φύγε Τζο, φύγε. Μπράβο Τζο. Παιδιά, να πάμε σωστά. Είναι κορονάς στο νέο. Πού είναι ο κορώνα? Εδώ πέρα. Νομίζω τον έδωσε. Όπα ρε Παμένης. Εγώ τι θέλω την κορώνα. Τον έβγαλα κόμπλεξ. Εγώ Φιώρο φέρ' την. Έλα φέρ' την. Όχι Σαμάτι, έλα, εγώ την πήρα. Πού ρε φίλε. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει. Τηλεοπτικά ο ανεμοστρόφιλος δεν έχει γίνει. Να δηλαδή, ελάτε, πάμε και εδώ πέρα να το δείτε. Και εδώ πέρα είχαν χτίσει κάποια άτομα. Δηλαδή πάμε να μπούμε τώρα μέσα στο ανεμοστρόφιλο να δείτε τι γίνεται. Να ξέρετε ότι μέσα έχει ένα μοβ που δεν ξέρουμε τι είναι. Ωραία. Τηλεοπτικά παιδιά έχουν βγει σκέτο ότι θα μένουν την εβδομάδα. Ρε κάτι χέρια βγαίνουν. Σίγουρα είναι αρχαία Ελλάδα εδώ η άλλη σεζόν. Βγαίνει τέλειο. Παιδιά ακολουθήστε με που πάμε. Και μια εγγραφή. Παιδιά Για να ακολουθήστε πάμε με. εξάλλου στην πρώτη παιδιά. Τζο ακολουθήστε με. Και να διαζωνεύουμε τρελά πράγματα. Ελλάδα να σώστε. Τζο πάμε να το σώσουμε κι εγώ. Προς το τέλος. Τζέο, έλα. Τζο πήγαινε. Τζέο. Έλα, κάνουμε. Με χτίζεις. Τζέο, το δούμε. Έχεις κάτι να έχει άλλο. Τζέο. Φρέντς.
σε βγάλει κομπλέξ. Να εδώ πέρα που ήταν. Ωραία. Τι είναι αυτό εκεί πάνω. Αλλά το. Ντρόμακι. Τζισκάλ εδώ πέρα έχει medkit. Medkit πούτο. Πίσω. Έχει bandage. Πάρε bandage. Τζέο έχει σεξ. Έλα πάλι Τζέο. bandage. Τζισκάλ. Bandage. Bandage. Δεν πήρες. Τζέο, δώσε μου δουλειά. Είτε να κλείσεις να κάνεις. Αυτό θα το βγάλω φωτογραφία. Όλα βασικά, τηλεφώνω. Πάμε. Τζισκάλ, πάμε κύκλο από εκεί. Πάμε πίσω. Πίσω ένα κύκλο. Ναι. Δεν μου το λέτε. Πάμε στο 5, πάμε στο 5. Ωραία, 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 ωραία. Πάμε. Όπα! Μοφλούτιδα. Ο Πίτερ Πέτρος πέθανε. Έχουμε σνάι. Έχουμε σνάιπερ. Έχετε σνάιπερ. Όχι. Εγώ όμως έχω με Χρήστο. Εγώ το θέλω και το σκοτεινό. Έλα στο μάτι, θέλω το σνάιπερ. Το θέλω το σνάιπερ, δεν υπάρχει. Σνάιπ θέλω. Λες. Αυτό δεν είναι σνάιπ. Σταμάτη, δώσ' το. Δώσ' το μου το. Το θέλω. Είμαι πολύ καλός στο σνάιπερ. Το πέταξε σε μάτι το σνάιπερ. Όχι, εγώ είμαι πιο καλός. Σίγουρα. Τζέο, Τζισκάλ, ελάτε. Τζέο, Τζισκάλ, ελάτε. Σίγουρα. Σταμάτη, σταμάτη, σταμάτη. Κάτω, πάμε να φύγουμε να πάμε. Τι να φύγει. Να πάμε σε ένα μποσάκι να πάρουμε. Τι ποσάγεται. Με τα γιόρια. Αν μου πεις τι ποσάκι θέλεις. Αυτό που έχει το γρήγορο σκάρ, εγώ παίρνω Το παίρνω εγώ το σκάτ. Εγώ παίρνω το πάνω. Όχι, μου δεν παίρνει το πάνω του, εγώ παίρνω το μεταγιόρ. Μάικα, πες πάμε μόνοι μας. Ελάτε, έχω το Rocket League. Τζέο, Τι. ελάτε, GSK. Κάποιος θα πει μέσα και κάτι Τζέο. θα πει. Έλα. Έλα, τι. Επιτέλους θα έχεις το ακουστικό σου μισή ώρα. Τι? Έντεχε τα ακουστικά σου. Ναι. Τόση ώρα μιλούσες. Ωραία. Ω, παιδιά, πάμε να φύγουμε, κρίμα, Τζέο. Δεν γίνεται να πάμε. Δεν ξέρω αυτό. Δεν γίνεται, σας λέω. Πού θα πάμε, ρε. Ξέρω, εδώ πέρα έχει έναν κύκλο που έχει κάτω.
Δεν πειράζει. Ποιος σου δεν πειράζει τώρα. Το τότε που δεν μπορώ αυτό. Ωραία, ωραία. Και εγώ δεν έχετε δει τίποτα. Παιδιά, έχετε καταλαβαίνει κιούτς. Μέχρι, δηλαδή και εγώ ψάχνω. Νομίζεις. Από εκεί βαράνε. Σταμάτη που έχω φτάσει τώρα το σνάιπερ. Το παρακαλώ, το χρειάζομαι. Το χρειάζομαι το σνάιπ όμως. Εγώ κατάληψε τους στόχους. Ήρθα να τους παίξω από κοντά φάιλ. Ήρθα να τους παίξω build file. Έχει πίσω στο άτομο. Πίσω στο άτομο. Όρθι! Κάτω, κάτω. Α, Τρίωτη το ποτάκι! είναι ποτάκι. Κάτσε! Είναι το άτομο μόνο και το ποτάκι. Ναι, πρέπει να το έσφαξα. Πολύ αυτή. Πολύ. Σίγουρα! Δεν πειράζει. Παιδιά, εντάξει, πολύ καλά. Παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Όχι, έλα, τώρα το